παρακαλέσω τον κύριο Χρυσοφάκη να παραδώσει το βραβείο στον κύριο Νικολάκη. Καλησπέρα σε όλους και από μένα, συγχαρητήρια στους βραβευτές και αυτούς που πρόκειται να βραβευτούν. Θέλω να ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά τον κύριο Σμυρόπουλο και την κυρία Κωνσταντίνου για την εξαιρετική διοργάνωση και είμαι πολύ περήφανος που για ακόμα μια φορά επιβραβεύονται οι κόφοι και τα αποτελέσματα των ανθρώπων της Dynamic. Σήμερα εδώ είναι μαζί μας όλη η ομάδα του management της εταιρείας, οικονομική, τεχνική, διεύθυνση παραγωγής, διεύθυνση operations, purchasing και φυσικά η διεύθυνση του business development. Γιατί η Dynamic είναι οι άνθρωποι της και σε μια τέτοια ξεχωριστή εκδήλωση δεν θα μπορούσαν να μην ήταν εδώ μαζί μας. Έχοντας εδραιωθεί σε υψηλότερο επίπεδο για τη δραστηριότητά μας στην Ελλάδα, εξελισσόμαστε και επεκτηνόμαστε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αφού ήδη έχουμε διεισδύσει μέσω εξαγοράς στην βορειοδυτική Ευρώπη και έπεται συνέχεια. Θα συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε με τις ελληνικές εταιρείες του κλάδου μας, εδραιώνοντας όλο και περισσότερο την ελληνική παρουσία και τεχνογνωσία στον χώρο της ναυπηγοεπισκευής στην Ευρώπη. Θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, ιδιαιτέρως τη σύζυγό μου την Κωνσταντίνα και την κόρη μας τη Μαρίνα, που είναι πάντα δίπλα μου. Οτιδήποτε ιδέα, τρελή, καινούργια με υποστηρίζουν και είναι πάντα κοντά μου. Σας ευχαριστώ πολύ.